Φίλες και φίλοι, γεια σας, καλώς ήλθατε στο κανάλι μας. Σήμερα θα παρακολουθήσουμε μαζί τα υλικά και τη διαδικασία για να φτιάξουμε ένα υπέροχο πολίτικο πιάτο, μπάμιες με κόκκινη σάλτσα αργοψημένες στην πυρήνη γάστρα. Πάμε λοιπόν να παρακολουθήσουμε μαζί τα υλικά και τη διαδικασία για την εκτέλεση της συνταγής μας. Έχουμε λοιπόν εδώ μια ωραία πύληνη γάστρα, μέσα στην οποία θα βάλουμε 1 κιλό μπάμιες. Εμείς χρησιμοποιούμε κατεψυγμένες, αλλά μπορείτε να χρησιμοποιήσετε και φρέσκες, τις οποίες εννοείται θα πλύνετε και θα καθαρίσετε. Θα ραντίσουμε τις μπάμιες με 3-4 κουταλιές ξύδι και θα ψήσουμε στους 200 βαθμούς Κελσίου για περίπου 25 λεπτά. Γιατί γίνεται αυτή η διαδικασία? Αυτή η διαδικασία προλαμβάνει, αποτρέπει αν θέλετε τις μπάμιες από το να εκρίνουν τις κολώδεις εκκρίσεις τους που κάνουν τους περισσότερους ανθρώπους να μην τους αρέσουν οι μπάμιες. Αν είναι καλοκαίρι και έχετε και πάρα πολύ χρόνο, θα κάνετε ακριβώς το ίδιο και θα αφήσετε τη γάστρα στον ήλιο για 1-1,5 ώρα. Να σας πω επίσης ότι το ξύδι θα εξατμιστεί, δεν θα μυρίζει ξύδι το φαγητό μας. Η διαδικασία αυτή λοιπόν γίνεται απλά και μόνο για να αποτρέψουμε τις μπάμιες από το να απελευθερώσουν τις κολώδεις εκκρίσεις τους. Αυτό το έκαναν και οι παλιές νοικοκυρές με έναν λίγο διαφορετικό τρόπο στα χωριά, όπου αράδιαζαν τις μπάμιες στη γάστρα ή στο ταψί, όπως σας είπα, και τις άφηναν με λίγο ξύδι στον ήλιο να στεγνώσουν, όπως έλεγαν, ώστε να θωρακιστεί η εξωτερική τους επιφάνεια και να μην απελευθερωθούν τα κολώδη υγρά. Όσο θα ψήνονται οι μπάμιες, εμείς πάμε να ετοιμάσουμε την σάλτσα. Για τη σάλτσα λοιπόν θα χρειαστούμε 2 μέτρια κρεμμύδια ή ένα πολύ μεγάλο και 2 σκελίδες σκόρδο. Αυτό το οποίο θα κάνουμε είναι να ψιλοκόψουμε το κρεμμύδι και το σκόρδο. Στο σημείο αυτό θα ήθελα να σας ευχαριστήσω για την αγάπη και την υποστήριξη που δείχνετε προς το κανάλι με την εγγραφή σας, πατώντας το καμπανάκι για να λαμβάνετε τις ειδοποιήσεις, πατώντας like, κοινοποιώντας το σύνδεσμο του βίντεο στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης και βέβαια με τα πολύτιμα σχόλια που μας γράφετε με τις εντυπώσεις και τις απορίες σας. Ακριβώς το ίδιο λοιπόν θα κάνουμε και με το σκόρδο μας. Και θα συνεχίσουμε με μισό ματσάκι μαϊντανό, όπου έχουμε αφαιρέσει τους πολύ σκληρούς βλαστούς και κάτω από το δυνατόν θα ψιλοκόψουμε και το μαϊντανό μας. Σε ένα βαθύ τηγάνι ή πλασωτή κατσαρόλα θα βάλουμε το κρεμμύδι και το σκορδό. Θα προσθέσουμε ελαιόλαδο περίπου στα 80 γραμμάρια. Αλάτι, εγώ θα βάλω ένα κοφτό κουταλάκι του γλυκού, εσείς θα βάλετε όσο κάνει και όσο πρέπει να φάτε. Λίγο ξηρό δυόσμο, λίγους κόκκους μπαχάρι. Μπαχάρι το λέμε στην Ελλάδα, Jamaican pepper είναι η κανονική του ονομασία. Και προαιρετικά λίγο γλυκό μπούκοβο
και λίγη καπνιστή πάπρικα, επίσης προαιρετικό υλικό. Ανάβουμε την εστία και θα σοτάρουμε το κρεμμύδι μας. Κατά τη διάρκεια του σοταρίσματος ανακατεύουμε το κρεμμύδι μας για να σοταριστεί ομοιόμορφα. Το κρεμμύδι μας έχει σοταριστεί, οπότε θα προσθέσουμε 2 καλές κουταλιές πελτέ ντομάτας και θα τσιγαρίσουμε για να φύγει λίγο η γεύση της κονσέρβας από τον πελτέ μας. Θα προσθέσουμε ένα κύβο λαχανικών. Θα σβήσουμε με περίπου 50 γραμμάρια κρασί, λευκό ή κόκκινο. Εγώ επιλέγω το κόκκινο. Και θα περιμένουμε μέχρι να εξατμιστεί η εθανόλη, το αλκοόλ δηλαδή, από το κρασί, ώστε να αφήσει μόνο τα αρώματά του. Θα προσθέσουμε 200 γραμμάρια ελαφρά συμπυκνωμένο χυμό ντομάτας, άλλα 200 γραμμάρια περίπου νερό, ένα φύλλο δάφνης, τον μαϊντανό που ψιλοκόψαμε, και εφόσον ο βρασμός διατηρείται όπως βλέπετε, σβήνουμε την εστιά και απλά ανακατεύουμε για να ενσωματωθεί ο μαϊντανός στη σάλτσα μας. Να θυμίσω στο μεταξύ ότι οι μπάμιες είναι στο φούρνο. Όταν παρέλθουν τα 25 περίπου λεπτά θα βγάλουμε τη γάστρα από το φούρνο και θα προσθέσουμε την σάλτσα και το λάδι στις μπάμιες ώστε να τις ψήσουμε. Εδώ είναι οι μπάμιες μας, έχουν ψηθεί. Αυτό το οποίο θα κάνουμε τώρα είναι να αδειάσουμε την σάλτσα ομοιόμορφα μέσα στη γάστρα μας. Θα προσθέσουμε το λάδι μας σε 120 γραμμάρια, συν 80 που βάλαμε στο σοτάρισμα, έχουμε λοιπόν 200 γραμμάρια λάδι. Μην ξεχνάμε εξάλλου ότι το φαγητό αυτό ανήκει στην κατηγορία λαδερά. Θα προσθέσουμε και χλιαρό νερό γιατί είναι πύληνη η γάστρα. Αν δεν έχετε πύληνη γάστρα, το φαγητό αυτό μπορείτε εξίσου να το φτιάξετε σε μαντεμένια γάστρα ή ακόμα και σε ένα κοινό ταψί ξεσκέπαστο. Προσθέσαμε λοιπόν και το νεράκι περίπου στα 200 γραμμάρια και αυτό το οποίο θα κάνουμε τώρα είναι να σκεπάσουμε τη γάστρα και να ψήσουμε στο φούρνο. Πώς ψήνουμε? Για την πύληνη γάστρα θα επιλέξετε να ψήσετε για περίπου 1 ώρα και 40 λεπτά στους 170 βαθμούς Κελσίου. Για μαντεμένια γάστρα ή για απλό ταψί θα ψήσετε στους 200 βαθμούς Κελσίου για περίπου 50 λεπτά μέχρι να ψηθούν οι μπάμιες και να μελώσει η σάλτσα. Θα τα πούμε λοιπόν όταν το φαγητό μας είναι έτοιμο. Το φαγητό μας μόλις βγήκε από το φούρνο. Σιγοβράζει ακόμα όπως βλέπετε. Και ήρθε λοιπόν η ώρα να σερβίρουμε τις μαγειρεμένες αργά στην πύληνη γάστρα πολίτικες μπάμιες, οι οποίες όπως βλέπετε έχουν μείνει με το λαδάκι τους. Και το φαγητό μας είναι έτοιμο. Αυτή ήταν λοιπόν η σημερινή μας συνταγή. Πολίτικες μπάμιες
στη μπύλινη γάστρα. Ελπίζουμε να σας άρεσε. Σας ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε. Καλή συνέχεια, να είστε όλοι καλά.